Καλησπέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε unboxing αυτό εδώ το camera phone tripod. Αλλιώς και κάμερα κινητού τρίποδο, ναι. Με αυτό μπορεί να γυριστεί βίντεο, γυρίζει 180 μοίρες αυτό και αυτό για να κάνουμε έτσι το ψηλώνει 35 εκατοστά μέχρι 102. Ωραία, πάμε να το φτιάξουμε. Ωραία. Αυτό δεν ξέρω τι είναι, θα το δούμε στη συνεχεία. Το τρίποδο. Ωραία. Κοιτάξτε. Ωραία. Βλέπετε. Ωραία. Τώρα νομίζω ότι θα πρέπει να το βάλουμε αυτό εδώ. Ωραία. Και έτοιμο το τρίποδό μας. Εδώ πέρα νομίζω μπαίνει το κινητό και το κάνουμε έτσι. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe, like και comment και bye!